Μαρία, Ανάστο, Γιαννούλα, Σαβίνα, Δανάη. Σαβίνα, δυσέγγονη, εγγονή, κόρη, μάνα, γιαγιά. Δυσέγγονη της Μαρίας, εγγονή της Ανάστος, κόρη της Γιαννούλας, μάνα του Άλκη και του Μάνου, γιαγιά της Δανάης και άλλων 4 εγγονιών. Μέσα από τη ζωή της, κάνοντας ένα flashback, θέλει να εκπληρώσει ένα μεγάλο της όνειρο και μια υπόσχεση ζωής. Μεγαλωμένη με ιστορίες της ζωής γιαγιάς Ανάστος, τη ζωή της μάνας Γιαννούλας που ένιωθε σαν κομπάρσος αυτή, μα προπάντων από τις εμπειρίες της δικής της βασανισμένης μοίρας, αποφασίζει σε μεγάλη ηλικία να κάνει πραγματικότητα και να εκπληρώσει το μυστικό τάμα και επιθυμία της δικής της αγαπημένης γιαγιάς που τη μεγάλωσε. Μικρασιατική καταστροφή, ξεριζωμός. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Μια ιστορία 5 γενναιών γυναικών. Πώς έζησε, πώς μεγάλωσαν τα παιδιά τους η κάθε μία με τον δικό της τρόπο. Η μία από αυτές η Σαβίνα, που βρέθηκε ανάμεσα σε όλες αυτές τις γενιές, αποφασίζει προς τη δύση της ζωής της να εκπληρώσει μια επιθυμία, μια υπόσχεση και να την κάνει πράξη. Γιατί για εκείνη τίποτα δεν είναι αδύνατο. Και όπως εκείνη ήθελε να βοηθήσει με τον δικό της τρόπο, έστω και αργά τη δική της γιαγιά, την Ανάστο, έτσι ζήτησε από τη δική της εγγονή τη Δανάη τη βοήθειά της. Μέσα από τη ζωή της δίνει το παράδειγμα στις καινούργιες γενιές για το τι σημαίνουν αξίες ζωής. Σε αυτό το flashback 5 γενναιών γυναικών, με πυρήνα τη Σαβίνα, γνωρίζουμε ανθρώπους, καταστάσεις και περιπέτειες από τη ζωή όλων. Ζωές που συγκινούν, διδάσκουν και προπάντων αφυπνίζουν συνειδήσεις.